καταγωγή του είναι από την Πάφο, ο 30χρονος αριστερός μπακ. Είχε παίξει Πάφο. Πλέον θα λείπει από τη στιγμή που πήρε μεταγραφή ο Καπλάν. Μια πάρα πολύ καλή μονάδα για τον Ακρίτα, αλλά πήγε στη Ζηρίχη, στην Ελβετία. Απ' την ΑΕΛ, Στεφάνοβιτς, ο Σίγκο, ο Ζόκε και ο Φραντζής. Λείπει και ο Εντράογκο, λείπει και ο Νεοφίτου, λείπει και ο Φεριέρ. Για να δούμε εδώ τώρα τον Ζόκε. Μονομαχίες εκεί στην μεσαία γραμμή. Τσίμπησε μπάλα ο Κάστρο, τρέχει ο Ρωμό. Βγαίνει ο Τσοά μακριά από την περιοχή για να διώξει ο Μεξικανός πρώτου Ρωμό. Και αυτός που Σαββό, κοιτάξτε πόσο δύσκολο το σουτ που κάνει για να νικήσει τον Περντρέου και να κάνει το 1-0 σε εκείνο το χρονικό σημείο, στο 20 λεπτό απέναντι στον goalkeeper. Νομίζω τώρα ακούγονται περισσότερο οι φίλοι της μάτς με τον Άρη στο Κύπελο την ερχόμενη Τετάρτη. Κοντερμπή με την Ανόρθωση στο Αντώνης Παπαδόπουλος. Πολύ σημαντικό μάτς και για τις δύο ομάδες, έτσι όπως είναι τα πράγματα στη βαθμολογία. Το παιχνίδι αυτό είναι τη μεθεπόμενη Κυριακή. Στις 20 πήραν πάλι της ΑΕΛ. Επιστροφή για ο Τσόα στην αντίστροφη μέτρηση πλέον του πρώτου ημιχρόνου. Σεϊσάο με προϋπόθεση ΑΕΛ. Χαμηλά το γύρισμα, ευκαιρία 2-0. Σαν σε προπόνηση η ΑΕΛ σκοράρει για δεύτερη φορά. Ο Ζακάρια Σαββό, υπέροχη παλιά, πραγματικά τρομερή assist από τον Κονσεϊσάο. Ο Σαββό δείχνει γιατί έχει έρθει στην Κύπρο πάλι για να βοηθήσει. Καθαρό προβάδισμα. Η άλλη πλευρά, για να δούμε εδώ τον Ρωμό, πέρασε εύκολα ο Τσόα. Για μια ομάδα η οποία ήδη είναι πίσω στο σκορ με 2 γκολ. Αυτό είναι το ζητούμενο. Την ίδια ώρα που ο Άρης κάνει σε μια παλιά, Ζήνωνος χαμηλά, ευκαιρία. Εδώ είναι καλή στιγμή για την ομάδα του Ακρίτα. Ο Τσόα δεν ακούμπησε μπάλα. Ο Μπογκδάν Ρέινολτς. Άμυνα από πλευρά ΑΕΛ με ο Τσόα λίγο επικίνδυνα και το γύρισμα. Ρέινολτς. Η σέντρα αλλάζει παιχνίδι με Ζήνωνος. Κοντρόλ από τον τελευταίο. Τρέχει ο Τσόα. Θα προλάβει. Ναι, ο Μεξικανός πρόλαβε και μάζεψε. Να είναι και offside. Πάντως το γκολ ούτως ή άλλως δεν μπήκε. Ο Τσόα σε τιμότητα. Ο Άντωνη πήρε την κεφαλιά. Εάν έμπαινε το γκολ θα το ψάχναμε. Να το δω μισό λεπτό, αλλά νομίζω ότι δεν έχει. Πάμε ολοταχώς για να μπούμε στο τελευταίο 20 λεπτό. Ωραία κάθετη. Ο Ρωμό, ευκαιρία, θα κάνει την κίνηση. Ο Τσόα σε μεγάλη απόκρουση με δεύτερη θα μαζέψει. Κορυφαία φάση και αυτή για τον Ακρίτα. Μετά την ευκαιρία του Άντωνη στο 62, ο Ρωμό με πάρα πολύ ωραία κίνηση ελήχθηκε στην περιοχή. Άδειασε αντίπαλο στην προκειμένη περίπτωση εδώ. Γκολ. Οπότε χαράλαμε αυτό το 2-0 από το πρώτο μέρος. Τουλάχιστον αυτή την ώρα δείχνει υπέρ αρκετό στην ΑΕΛ για να πάρει τους 3 βαθμούς. Το περισσότερο από αυτό το παιχνίδι. Παρά το γεγονός ότι είναι καλύτερος στο δεύτερο ημιχρόνο και έχει και ευκαιρίες. Κάτι που δεν είχε στο πρώτο. Δεν είχε καμία προηγή. Ο Φερνάντες. Ο Τσόα. Μεγάλωσε η ψαλίδα. Είναι πλέον στο 58% για τον Ακρίτα. Στο 42% για την ΑΕΛ. Αλλά τώρα η εκτέλεση με αρκετό φάλτσο ο Τσόα. Πετάχτηκε. Με φάλτσο, Τσόα με γροθιές για να διώξει. Δεν ξέρω αν είναι και κάτι παραπάνω. Ωραία παλιά με τον Κάστρο, προβολή, σωτήρια από Κέλλερ. Προτού ο Κάστρο γίνει επικίνδυνος, ο Κέλλερ κάνει μια προβολή και σώζει έτσι μια δύσκολη κατάσταση στα μετώπισθεν της ΑΕΛ. Κάνει ωραία κίνηση ο Κάστρο. Τέλος, η ΑΕΛ παίρνει μια πάρα πολύ σημαντική νίκη στο Παφιακό.